Είναι μια πρωτοπορία πάλι της περιφέρειας Πελοποννήσου. Συμμετέχουμε στο πρόγραμμα το Interreg. Είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για την προώθηση των ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Έχουμε βάλει λοιπόν δύο φορτιστές για το κοινό και ένα φορτιστή για την περιφερειακή ενότητα, εδώ μπροστά στο κτίριο της περιφερειακής ενότητας. Και αγοράσαμε και το πρώτο ηλεκτρικό αυτοκίνητο για να χρησιμοποιούμε εμείς τις ανάγκες μας. Λοιπόν, είναι μια πολύ σημαντική πρωτοπορία. Προς τα εκεί κινείται ο κόσμος, προς τα εκεί αυτή είναι η κατεύθυνση γενικότερα σε όλο τον κόσμο. Οι πρώτοι 100 που θα κάνουν αίτηση σε εμάς, σύμφωνα με το πρόγραμμα αυτό, οι πρώτοι 100 κάτοικοι θα πάρουν μια κάρτα όπου για 2 χρόνια θα έχουν δωρεάν το ηλεκτρικό ρεύμα για την κίνηση του αυτοκινήτου τους. Πολύ σημαντικό πράγμα αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και για εμάς. Βοηθάμε βεβαίως στην προστασία του περιβάλλοντος με τον τρόπο αυτό, στη μείωση των καυσαερίων. Μας βολεύει όμως και εμάς πάρα πολύ, με την έννοια ότι, ξέρετε, κάθε αυτοκίνητο που έχουμε έχει συγκεκριμένα λίτρα κάθε μήνα. Άρα περιοριζόμαστε, περιορίζονται οι μετακινήσεις, δεν μπορούμε να πάμε να κάνουμε πολλές φορές, λόγω ακριβώς αυτού του περιορισμού, δεν μπορούμε να κάνουμε τους ελέγχους που πρέπει ή τέλος πάντων να μετακινηθούμε με άνεση. Με το ηλεκτρικό αυτό αυτοκίνητο τέτοιου είδους προβλήματα δεν υπάρχουν, γιατί δεν υπάρχει βεβαίως, να καταλάβετε, γεμίζει 4,5 ευρώ, γεμίζει το 100%. Φοβερό νούμερο αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι πάρα πολύ πιο φθηνό από τα βενζινοβόρα ή όσα κινούνται με πετρέλαιο οχήματα. Είναι μια πολύ καλή κίνηση, σύντομα έρχεται το δεύτερο και πολύ γρήγορα θα έρχεται το τρίτο. Αντίστοιχα, τα παλιά, τα βενζινοβόρα, τα ενεργοβόρα αυτοκίνητα, τα αποσύρουμε. Κάθε ένα καινούριο που έρχεται, αποσύρεται και ένα παλιό. Και είμαστε πολύ ευτυχείς γι' αυτό. Αυτή τη στιγμή έχει 83% μπαταρία, η οποία είναι για 225 χιλιόμετρα αυτονομία. Έχει το ECO, το οποίο σου κάνει λίγο παραπάνω αυτονομία. Από ό,τι μας έχουν πει, μπορεί να βγάλει και 240 χιλιόμετρα. Έχει σύστημα το οποίο σε επαναφέρει στη γραμμή, αν παραβιάσεις τη διπλή λωρίδα, αν πας να την παραβιάσεις, σε επαναφέρει. Έχει μια δόνη στο τιμόνι, η οποία σε επαναφέρει. Πόση ταχύτητα πάρει, το maximum είναι, έχει κόφτει στα 150 χιλιόμετρα. Έχει σύστημα το οποίο ελέγχει αν είναι κάποιος στη τυφλή γωνία δεξιά. Ελέγχει και ανάβει κόκκινο λαμπάκι στους καθρέφτες. Άμα κοιτάξεις στους καθρέφτες, έχει το... Σαν πρώτη εντύπωση, πώς σας φάνηκε? Είναι πάρα πολύ καλό, οικονομικότατο, αθόρυβο, θέλει προσοχή στους πεζούς, γιατί ο πεζός μπορεί να μην τα ακούει, μια και είναι αθόρυβο. Θέλει προσοχή από τον οδηγό. Έχει σύστημα το οποίο σταματάει μόνο του, έχει μετράει την απόσταση στο όχημα μπροστά και φρενάρει σιγά σιγά με το e-pedal. Και πόση ώρα θέλει να φορτίσει με τη γρήγορη φόρτιση? Με τη γρήγορη φόρτιση... Νομίζω μία ώρα είναι, μία ώρα εκεί, με το φορτιστή ταχείας φόρτισης. Και βγάζει πόσα χιλιόμετρα περίπου? Κανονική, φορτισμένο 100%. Άμα βάλουμε το ECO και το e-pedal, το οποίο με το που αφήνουμε τον γκάζι, κόβει από μόνο του και φορτίζει. Φορτίζουν οι μπαταρίες, βγάζει 240 χιλιόμετρα έως 260. Άμα δεν τα έχουμε αυτά, είναι και ανάλογα πώς το πάμε, άμα δεν τα έχουμε αυτά, μπορεί να βγάλει 200 χιλιόμετρα.